γεια σας. Είμαι εδώ παρέα με ένα φιλαράκι. Πουταζάρι. Και που λέτε, λέμε να... Αυτό τώρα που κολλάει το πουτανιάρι. Dance the Nightmare, δεν ξέρω. Έτσι το είπα. Όχι, όχι. Έλα ρε, που ξέρετε τα φώτα. Ετοιμαστείτε να χεστούμε. Χτί καλά. Να χεστείς. Ό,τι θέλω θα κάνω ρε. Όχι εσύ ρε μάλλον, δεν γνωρίζω. Όχι μάνα. Όχι μάνα. Να γυρεύεις την κουζίνα. Χεστούμε πάνω. Εσύ θα χεστείς. Δες ήχο ρε φίλε, δες. Θα χεστείς πάνω από μάνα, ξέρεις. Χέστης ρε μάνα. Ποιος να έχει χέστης. Τι σημασία έχει αυτό ρε. Ρε για θέλω. Το artifact. Τι, πουτανιάρα. Αυτό πιστεύω την πρώτη στιγμή. Έτσι μου λέει πως έχεις το πάνω τώρα. Α, έχεις δίκιο. Πώς θα λέει. Μη φωνάζεις ρε μαλάκα. Περίμενε ρε μαλάκα. Γιατί να μην πούνε αυτό το λόγο. Γιατί χαίρομαι πάνω. Μάτος. Στο αρχίδι σου. Βρήκα. Για ποιο λόγο. Δεν μου βρήκα. Θες να πεταχτεί. Τώρα τι μάθες. Τι. Τι μάθες. Στο διάλογο δεν τρόμαξες. Μα καλά δεν γίνεται αυτό. Ένας σκελετός. Τι Το κάνεις. έχει ξαφνικά τάκ. Ακουστεί. Κι άλλο χρυσάφι. Μαλάκα χαίρομαι πάνω μου, δεν μπορώ να το παίξω το παιχνίδι, σου παράσει μιλάω. Αλήθεια. Ναι, Γιατί. χαίρομαι πάνω μου. Για παίξεις εσύ. Όχι. Όχι αυτό ρε μαλάκα. Αυτό είναι φίλο. Τώρα. Τώρα δεν μπορώ να Τώρα μαλάκα περίμενε. Έλα, Έλα εσύ. έλα να παίξεις. Όχι ρε μαλάκα. Έλα παίξε ρε. Εσύ με κλείσεις, τι θα σου κάνει. Όχι ρε μαλάκα. Πώς το πιστεύω, σε 2 μέρες βγαίνω. Αφού είσαι κακούρι ρε φίλε. Και ξέρεις τι λέει για τα κακούρια. Είδες. Τρόμαξε! Επίτες το έκανε, δεν είναι τίποτα. Όχι ρε μη με λες. Όχι ρε μαλάκα. Τι κάνει μαλάκα. Έχω κάνει 800 φορές τον ίδιο δρόμο ρε φίλε. Είσαι ηλίθεια. Σκασμός είπαμε. Δεν έχω και τέτοια. Όχι τώρα έχεις τροφή ρε μαλάκα. Μπανάνα. Τίποτα δεν έχει ρε. We will find you. Τρελαθώ. You will glass my balls. Άντε, κακούρα. Φάνη τι exit ρε Πιστεύω. βλάκα. Πού είναι το... Εδώ πέρα το exit ρε ηλίθιε. Πού το ξέρεις ρε. Γιατί την προηγούμενη φορά εκεί ήτανε. Δεν έχει σημασία, κάθε φορά αλλάζει. Α, δεν με ενδιαφέρει. Τώρα πεθάνει. Δεν λες. Τώρα τι κάνεις. Μη μου το λες. Γιατί σε βρίσκει αυτό. Μάλλον εγώ θα βρίζω. Όχι, διασύρεις ακόμα ένα εκεί.
Άντε γεια! Δώσ'! Έλα ναι για πες. Άντε γάμι. Τώρα εσύ παίζεις φίλε μου όμως. Τώρα εσύ παίζεις. Τώρα εσύ παίζεις. Έλα εδώ. Έλα. Τώρα. Ας δώσει εμένα αυτό. Δώσε, πάρε τα headphones. Τα headphones. Τα headphones. Έλα. Έλα μωρό μου, έλα. The doesn't grow stronger. Έλα. Κάτσε, δεν με βολεύει το ακουστικό ρε. Αυτό εδώ έτσι. Ναι, σκάσε. Ναι. Για να δούμε. Βαλείς. Σίγουρα πεθάνω μαλάκα, σίγουρα. Έλα ρε, μου το λες. Κάτσε χαμηλός φωνή. Όχι, δεν χαμηλώνεις. Δεν γάμεις. Κεράκι, όχι. Δεν ξέρω, έχω ένα κεράκι. Εσύ χτύπα με το τέτοιο, Όχι ρε. Εσύ controls Ούτε να γράφουν δεν ξέρω. Ας το διάλο. Βρε, το διάλο. Παλιοκά. Που σε πέταγε. Και μετά εμένα έριξε μαλάκα. Σκάσε. Δεν ξέρω τι έλεγα πριν. Την πόρτα άνοιξε, την πόρτα. Ποια πόρτα? Αυτή. Δεν το έχεις της πάνω σου. Δεν Δεν έχεις της πάνω σου. Παπ. Μπουμ! Γάμο. Την προηγούμενη φορά αυτό είχε κάνει ρε. Με το C μπορείς να ανάψεις χεράκι. Δες τη βρωμιάρα ρε, δες ούτε να... Το σπίτι δεν ξέρει να καθαρίζει. Ναι, βλαμμένη. Με ποιο ανάβουμε είπαμε το κεράκι. Μες να μιλάω καγκούρι. Το C. Το λέει και πάνω η λέξη. Δεν διαβάζω. Πάνε πάρτο κύριε, πάνε πάρτο. Μαλάκα. Γιατί δεν... Άνοιξε την πόρτα, άνοιξε την πόρτα. Παπ. Μπουμ! Όχι ρε. Τι ξέρω πετάγεται τώρα ρε. Και έχει χιούμορ ξέρω εγώ. Οχ. Τίποτα. Στο δικαιόλο. Αυτή η μαλάκια που πετάγεται. Πούστη. Ο καπνός. Ο ατμός τι καπνός ρε φλάκα. Πεθάνω τώρα, πεθάνω. Άνοιξε την πόρτα. Πεθάνα. 3, 2, 1, πέθανα. Φτού. Α, οκ. Πάτς. Ωραία πάει. Πέρα στο διάλο ρε. Τσίρισα κομμενάκι. Όχι εσύ ρε. Πάνε πίσω που κάτσει λίγο ρε. Τι λες ρε μάλλε. Να, πάνε μπες μες στο δωμάτιο ρε. Το κεφία. Δούμε τι έχει. Ας το Μην το κοιτάς, μην το κοιτάς. I found a girl stuck down here too. Her name is Mary. Mary my balls ρε μαλάκα. Αχ, ωραίο το. Ρε ας το διάλο. Πω μαλάκα. Πετάχτηκε. Όχι ρε, τι πετάχτηκε ρε. Η σκιά της. Μου την πέφτει ρε μαλάκα, με κουστάρει, όλους με κουστάρει. Τι μαλάκες είσαι ψώνια. Άνοιξε την πόρτα. Σιγά μην τα άνοιξω ρε. Άνοιξε την αρέσει το παιχνίδι. Πεταχτεί πόρνη εκεί μεγάλη. Κάτσε, το χάσα. Του σίγουρη. Στο δεν την άνοιγω ρε. Τώρα πετάχτηκε μπροστά. Ρε στο διάλογο, την άνοιξω τώρα. Οχ. Πω μαλάκα, έτσι και χάσω. Τράβω. Δεν είναι φωτομακτικό ρε. Όχι ρε, τάσου. Ρε, τράβω γύρω, πάσα εδώ. Πέθανα. Σοβαρά γιατί. Πέθανα. Σε κυνηγάει. Όχι. Τότε. Πέθανα. Δεν ξέρω για ποιο. Οπα. Έλα ρε μάνα. Ρε, στο διάλο ρε. Ένα κεράκι τουλάχιστον με τα θυνές, επειδή έχεις κιλό το κάτω. Ρε, στο διάλο, σιγά με κάτσε εγώ εδώ. Τι είμαι εγώ, κακούρι. Φυσικά και είμαι κακούρι. Πέθανα. Να δε, πετάχτηκε με σκοτώσει τώρα μου. Στα αρχίδια. Εσύ είδες το μάπ ρε μαλάκα. Εντάξει, καλά θα τα μας. Όχι ρε, φυσικά και όχι. Εγώ είμαι αρχίδα. Εσύ είχες και... Τις αρχές. Εσύ πήγες να... Θες σκελετός τρόπος.
Πετάχτηκε και με σκοτώσει, δεν ζες πουτάνια ρε. Το ήξερα γάμο τη μάνα σου. Κάτω! Πουτάνια ρε. Κάτσε ρε. Άναψε το. Το σι... Ας το διάλο. Τι όταν έχω κάνει το δεξιμένο. Πως δεν μπορεί να με βρει. Πες να μην έρχεται. Σε κάψω μωρή βλάμενη. Σου κάψω τα μαλλιά μωρή βλάμενη. Ρε μαλάκα, αυτή που μου πετάγεται είναι και στο χώρο και τις μαλακίες θυμάμαι. Ναι ρε, βασισμένος σε ταινίες. Που βγαίνει από την τηλεόραση και κάνουν παρτούζα μετά μου Αθήνα. Από το σχέδιο. Όπα. I will fuck this shit, I'm out. Πρέπει να το τελειώσεις. Έλα μωρή. Τι κάνω. Φύγε. Usain Bolt, run like you stole something, my nigga. Γιατί βρίζω. Εννοώ, δεν είμαι ρατσιστής. Εδώ θα κάτσεις μαζί μου. Άμα χεστούμε να χεστούμε και δύο. Να χεστούμε χιούμορ. Όπα, να, θα πεταχτεί, το ξέρω, το νιώθω. Το νιώθω, φεύγω γι' αυτό, fuck this shit, I'm out. I don't know, what the... Το μπαστάρδι. Γάμω τη μάνα σου. Γεια σου σκελετέ. Ρε μαλάκα, τι σκατά ποντίκι είναι αυτό. Δεν πάει πιο πολύ ρε μαλάκα. Αριστερά πάνε, πάνε αριστερά. Εδώ. Και μετά εμένα δείξει πολύ φόρο. Ράχει το διάλογο με τον ατμό σου. Θα πεταχτεί, να με σκοτώσει. Τσιρίζει, κάποιος τσιρίζει. Φύγε ρε μαλάκα, φύγε! Ο μόνος που χέστηκε ήσουν εσύ. Έλα, πάρ' το τώρα. Έλα, πάρ' το. Στο διάλογο βλαμμένη. Τι κόλλο αυτής παίζει ρε φλόρε. Και με έβριζες μετά. Εδώ πάλι ας πούμε ξεκινήσουμε λιγάκι. Μετά που μου έπεσε, φέρ' το εδώ. Τέτοιο ρε μαλάκα, το mousepad. Φέρ' το έπεσε. Το ξέρω ρε. Αυτό δεν είναι mousepad, αυτό είναι facepad μαλάκα. Humor pad. Άστο, να τα μπορεί μας. Καημάνα. Και αυτό το βίντεο το διαγράφουμε, δεν το ανεβάζουμε. Το βάζουμε YouTube. Τι λες ρε μάνα. Εννοείται. Τι. Όχι βέβαια. Ναι, αυτά είναι παιδιά. Δεν μπορούμε να παίξουμε μπάλα, έχουμε χεστεί πάνω. Παίξε ρε βλάκα αυτό Έχουμε ρε. χεστεί Όχι θα πάνω. παίξεις, θα Δεν παίξεις. παίξω, Θα παίξεις πάλι. Γεια σας και τα λέμε την επόμενη φορά. Τα λέμε την επόμενη Κράκι φορά. έκανα μισό. Ναι, τα λέμε την επόμενη φορά. Κράς το διάλογο. Χέστη. Να κλείσω το... και το τέτοιο stream.